Λοιπόν, θα καλημερίσουμε αμέσως τώρα τον κύριο Παναγιώτη Κουρουπλή, βουλευτή της Λογοκρανίας του Πασόκ. Τι κάνετε, κύριε Κουρουπλή, καλά είστε? Καλημέρα σε εσάς και στους συνακροατές μας. Ξέρετε, σκεφτήκαμε χθες το βράδυ να μιλήσουμε μαζί, συζητώντας εδώ με τους συναδέλφους. Γιατί είστε ένας άνθρωπος από αυτούς οι οποίοι μέσα από το χώρο του Πασόκ, αλλά και μέσα από τις οργανώσεις, έχετε δώσει αγώνες για πολλά από αυτά τα οποία τώρα είναι σε ένα κίνδυνο, θα έλεγα. Απειλούνται. Πώς αισθάνεστε εσείς ως κυβερνητικός βουλευτής σε αυτή την κατάσταση? Κοιτάξτε, είναι πολύ δύσκολη η περίοδος για ανθρώπους που βρίσκονται στο κυβερνητικό στρατόπεδο και που έχουν αυτή την αγωνία και έχουν και μια πολιτική καταγωγή πάνω σε αυτά τα ζητήματα που αφορούν αυτό που λέμε κατοχύρωση κοινωνικών δικαιωμάτων, κατοχύρωση του κοινωνικού κράτους, πρόθεση της κοινωνικής δημοκρατίας. Είναι ζητήματα που πραγματικά αυτόν τον καιρό ταλανίζονται. Το ζήτημα είναι λοιπόν ότι από αυτή την κρίση η κυβέρνηση οφείλει να έχει ως συγκεκριμένη στόχευση όχι μόνο το οικόπεδο, όχι να σώσει το οικόπεδο, αλλά να βγει η κοινωνία με τις λιγότερες απώλειες από πλευράς κοινωνικών εκτροπών. Και αυτό δεν θα πάψω σε ό,τι με αφορά να το παλεύω, γιατί αυτός πιστεύω ότι είναι ο ρόλος που και η εντολή των ανθρώπων που μέσα στο κοινοβούλιο. Δουλεύουν όμως όλοι οι υπουργοί της κυβέρνησης προς αυτή την κατεύθυνση, κύριε Κουρουπλή? Δηλαδή αυτή η τελευταία κόντρα με το άρθρο της κυρίας Κατσέλη και τον τρόπο με τον οποίο τη μεταχειρίστηκαν ενδοκυβερνητικά κάποιοι συνάδελφοί της, σας δίνουν την αίσθηση ότι όλοι οι υπουργοί δουλεύουν με αυτό το γνώμονα που περιγράφετε εσείς? Κοιτάξτε, πρέπει να καταλάβουν όλοι οι υπουργοί ότι αυτό που είπε ο Πρωθυπουργός, και νομίζω η κυρία Κατσέλη δεν έκανε τίποτα περισσότερο από αυτό που είπε ο Πρωθυπουργός στην περίφημη εκείνη συνέντευξη, ότι το Πασόκ από αυτές τις εκλογές, είτε αρέσει είτε δεν αρέσει, βεβαίως λαμβανομένο υπόψη και του ζητήματος της αποχής, που είναι ένα μεγάλο ζήτημα και ένα ζητούμενο και που πρέπει να διερευνηθεί και να αναγνωστεί από όλους με πολύ μεγάλη προσοχή, χωρίς υπεροψίες και αυταρέσκειες. Θεωρώ ότι ο στόχος αυτής της κυβέρνησης, μετά από αυτή την εντολή, η οποία νομίζω της δίνει ένα μεγάλο πολιτικό περιθώριο, σύμφωνοι, θα πρέπει να είναι όσο το δυνατόν σημαντική και συντεταγμένη προσπάθεια περιορισμού των επιπτώσεων, διότι η Τρόικα έχει τη δική της λογική. Εμείς όμως εδώ πέρα εκπροσωπούμε την κοινωνία. Ναι. Και σε αυτή την κρίση υπάρχει πολύ μεγάλος κίνδυνος η κοινωνία να βγει βαριά λαβωμένη. Το έχουν καταλάβει όλοι οι υπουργοί αυτό, κύριε Κουρουπλή? Η αίσθηση που σας δίνεται είναι όσοι ότι δεν το έχουν καταλάβει δεν προσφέρουν τις υπηρεσίες που πρέπει να προσφέρουν. Δεν είναι το ζητούμενο να είμαστε μόνο αρεστοί στην Τρόικα. Η Τρόικα έχει τη λογική του δανειστή. Όλοι την κατανοούμε τι σημαίνει δανειστής, τι σημαίνει σε τελική, διότι έχει μέσα του και το στοιχείο του εκβιασμού. Ο δανειστής έχει μέσα του και το στοιχείο του εκβιασμού. Θέλει να επιβάλλει τους δικούς του όρους. Από εκεί και πέρα όμως δεν σημαίνει ότι εμείς είμαστε απεικιοκρατούμενοι. Πρέπει να καταλάβει όσοι δεν το έχουν καταλάβει, να το καταλάβουν, ότι αυτή η κοινωνία πρέπει να διατηρήσει και την αξιοπρέπειά της και την περηφάνεια της. Δεν μπορεί κανείς να την προσβάλλει. Εντάξει, είμαστε σε μια δύσκολη περίοδο. Ναι. Όμως θέλω να σας πω, επειδή είμαι από τους ανθρώπους που, χωρίς να το θεωρώ αυτό αυτάρεσκο, διαβάζω αρκετή ιστορία, ο ελληνικός λαός από την ίδρυση του ελληνικού κράτους, και πρέπει να το γνωρίζουμε, βρέθηκε πολλές φορές σε τέτοιες κρίσεις. Όμως κανένας δεν μπορεί να του καταμαρτυρήσει ή να του χρεώσει ότι δεν πλήρωσε όσα δάνεια πήρε. Έτσι, δεν θέλω να θυμίσω άλλες συμπεριφορές άλλων κρατών απέναντι στην Ελλάδα. Δεν είναι της ώρας. Τέλος πάντων. Για να μην πούνε ότι κάνουμε και σοσιαλισμό. Καλή είναι η ιστορική αναδρομή. Έτσι, αλλά είπατε... λοιπόν, αυτή τη στιγμή λοιπόν, εκείνο που πρέπει λοιπόν να προσεχθεί είναι ότι ο ελληνικός λαός δεν θα αρνηθεί να πληρώσει αυτές τις ευθύνες που του αναλογούν σε ό,τι αφορά τα δάνεια που χρεώνεται. Αλλά δεν σημαίνει ότι πρέπει να του προσβάλλει κανείς και την αξιοπρέπεια. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω ποιοι είναι οι υπουργοί οι οποίοι αυτή τη στιγμή προσβάλλουν με τη δράση τους τον λαό. Εγώ λέω ότι γενικά μιλάω για τη συμπεριφορά και της Τρόικας και άλλων κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όχι για υπουργούς. Όχι, οι υπουργοί οφείλουν
να είναι συντεταγμένοι σε αυτό που είπε ο Παπανδρέου. Ο Παπανδρέου, αυτό το μήνυμα, εγώ ως βουλευτής αυτής της παράταξης, αυτό το μήνυμα το καταλάβαμε, κύριε ότι Κουρουπλή. πρέπει να διαπραγματευτούμε τους δύσκολους όρους του μνημονίου. Ωραία, αλλά για μισό λεπτάκι τώρα. Το καταλαβαίνω, αλλά για μισό λεπτάκι τώρα. Κάποιοι υπουργοί ενδεχομένως να έχουν ξεστρατήσει ή δεν ξέρω εγώ τι. Ο ρόλος των βουλευτών ποιος είναι? Δηλαδή, αν εσάς σας έρθει στη Βουλή ένα νομοσχέδιο το οποίο ουσιαστικά θα επικυρώνει την ιστορία της καταστρατήγησης των συλλογικών συμβάσεων και της προώθησης των επιχειρησιακών άκρητα, εσείς θα το ψηφίσετε? Κοιτάξτε, στη Βουλή οφείλουμε να δώσουμε μάχη ώστε να υπάρξουν όλοι οι περιορισμοί που μπορούμε να περάσουμε. Βεβαίως κάποιος μπορεί να μου πει, και μου το λένε και εμένα, ότι κοίταξε δεις, θα το ψηφίσεις? Είναι ένα ζητούμενο. Έτσι, δεν θέλω να είμαι εξωπραγματικός. Πού μπορεί να οδηγήσει αν δεν το ψηφίσουμε 10 βουλευτές? Είναι ένα ερώτημα το οποίο πρέπει να αναλογιστούμε και τις ευθύνες. Υπάρχει αυτή τη στιγμή κάτι διαφορετικό? Είναι ένα ζήτημα λοιπόν που βαθιά μας απασχολεί. Εσείς σκέφτεστε να το καταψηφίσετε, κύριε Κουρουπλή? Κοιτάξτε, εγώ εκείνο που προσπαθώ να αναγνώσω αυτή την περίοδο είναι να δω μέχρι πού πάνε τα περιθώρια που μπορούμε να έχουμε για να αντισταθούμε. Και θα αντισταθούμε. Όσο μπορούμε θα αντισταθούμε. Ως βουλευτές. Ως βουλευτές. Αυτός είναι ο ρόλος μας. Να πιέσουμε. Ο ρόλος του βουλευτή αυτός είναι. Να πιέσει την κυβέρνηση. Εσείς είχατε ψηφίσει το αρχικό μνημόνιο. Το μνημόνιο του Αυγούστου, το οποίο υπογράφηκε 15 Αυγουστιάτικα ουσιαστικά. Εσείς το είχατε δει, το είχατε εγκρίνει? Κοιτάξτε, ξέρετε πολύ καλά ότι η διαδικασία και του μνημονίου και του πρώτου μνημονίου έγινε μέσα σε χρόνο εξπρές. Δηλαδή, καταρχήν δεν μας δόθηκε η δυνατότητα να μιλήσουμε στο Κοινοβούλιο. Ναι. Η διαδικασία είχε οριστεί από την κυβέρνηση και τα κόμματα. Μίλησε ένας εκπρόσωπος από κάθε κόμμα. Οι βουλευτές δεν μας δόθηκε η δυνατότητα. Η δυνατότητα που είχαμε εμείς ήταν στο νομοσχέδιο για το ασφαλιστικό, που δώσαμε πάρα πολλές μάχες και νομίζω ότι άξιζε τον κόπο να κάνουμε αυτή την προσπάθεια. Από εκεί και πέρα, εκείνο που εγώ θέλω να σας πω είναι ότι είναι πολύ δύσκολη περίοδος. Ειδικά για εμάς τους κυβερνητικούς βουλευτές είναι πάρα πολύ δύσκολη. Πάντως, αν καταλαβαίνω καλά, δεν είναι ανώδυνες οι ώρες. Αν καταλαβαίνω καλά, δεν πρέπει να θεωρούν την ψήφο σας δεδομένη, την προσωπική, τη δική σας, κύριε Κουρουπλή. Προσπαθώ να διατηρήσω την αξιοπρέπειά μου και αυτά που πιστεύω. Και για αυτά τα πράγματα θα παλέψω όσο μπορώ. Όσο μπορώ, γιατί πιστεύω ότι πάντα υπάρχουν περιθώρια να γίνει κάτι το καλύτερο. Και αν η λύση την οποία εσείς θα δείτε να έρχεται δεν τη θεωρήσετε αξιοπρεπή, τι θα κάνετε? Κοιτάξτε, εκείνη την ώρα είναι εκείνη η στιγμή που θα συμψηφιστούν διάφορα πράγματα για να δει κανείς τι ωφελεί στον τόπο. Γιατί πάνω και από μένα είναι ο τόπος. Μάλιστα. Λοιπόν, και πάνω από τον τόπο οι άνθρωποι και πάει λέγοντας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, σας καλημερίζουμε. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Ο κύριος Παναγιώτης Κουρουπλής, βουλευτής της Τηλεοκαρνανίας του ΠΑΣΟΚ. Η ώρα είναι, να μην είναι 9:32.